Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο Gaming Master, ναι. Και σήμερα θα παίξουμε Hero Zero στο level 14. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το Hero Zero το άρχισα χθες και είναι τόσο ωραίο παιχνίδι που έχω κολλήσει και έπαιζα χθες μέχρι τις 4 τα ξημερώματα. Οπότε θέλω να σας δείξω μερικά tips and tricks. Λοιπόν, έχω 723 κέρματα τα οποία χρησιμεύονται για να αγοράσεις πράγματα και 0 donuts που χρησιμοποιούνται για να αγοράσεις πολύτιμα πράγματα τα οποία είναι ακριβά. Ωραία. Υπάρχουν οι επιλογές, ο ήρωάς μου που βλέπεις τον ήρωά σου και τα διάφορα αντικείμενα τα οποία έχεις και το πόσο δυνατός είσαι, όπως 107 στη δύναμη, 66 στην ασπίδα, 56 στο μυαλό και 68 στην εξυπνάδα. Υπάρχει το κουμπί της αποστολής, όπου από αυτές τις 3 αποστολές πρέπει να διαλέξεις μία, όπως η αποστολή χρόνου, όπου χρειάζεται 4 λεπτά, σου ξοδεύει 4 ενέργεια, σου δίνει 35 κέρματα και 456 εμπειρία. Όπως η αποστολή μάχης, όπου σου δίνει 5 λεπτά και 5 ενέργεια, που σου ξοδεύει 5 λεπτά, 5 ενέργεια, 172 κέρματα και 658 εμπειρία. Ωραία. Η ενέργεια είναι αυτή, έχεις 100 και χρειάζεται 12 ώρες για να συμπληρωθεί ολόκληρη. Επειδή όμως εγώ την έχω εξαντλήσει όλη, έχω μόνο μία ενέργεια. Ωραία. Υπάρχει το κουμπί κατάστημα μεταχειρισμένο, όπου εδώ μπορείς να αγοράσεις με τα κέρματα αλλά και με τα ντόνατ διάφορα πράγματα. Όπως έχω την Ισλανδική σημαία Σαν Μπέρτα, τη ξεβαμμένη στολή δίσκο του 70, την τροπιαστική ζώνη με στρας της εφηβείας, κοφτές αγιονάρες, καταστραμμένα γυαλιά σκι της υπερβολικά καλής ορατότητας, απλή αριθμομηχανή, πιστολάκι μαλλιών του προσεκτικού φυσίματος και μπικουτί. Είναι αυτά τα όπλα μου, αλλά εδώ μπορείς να αγοράσεις διάφορα και σου δίνει τι άλλες δυνατότητες έχει το καθένα και επίσης μπορείς να δεις άλλα διάφορα πράγματα με ένα ντόνατ. Οκ. Προχωράμε στο κουμπί μονομαχίες, όπου υπάρχουν διάφοροι άλλοι παίχτες με τους οποίους μπορείς να παίξεις αντίπαλος. Ας παίξουμε με αυτόν και πατάς την επίθεση και παίζεις. Λοιπόν, πατάμε παρέλειψη και όπως βλέπετε έχω νικήσει. Κέρδισες τη μονομαχία, μπαίνεις 84 τιμή και 12 κέρματα. Η τιμή εμφανίζεται εδώ πάνω και ανάλογα με το πόση τιμή έχεις και ποιους μπορείς να νικήσεις. Ωραία, υπάρχει το κουμπί εργασία με το οποίο μπορείς να περάσεις κάποιο χρόνο από το τοπικό σου βίντεο κλαμπ. Λοιπόν, μπορείς ας πούμε για 24 ώρες που δεν παίζεις να πάρεις 757 χρήματα και να κρατήσεις 28 ώρες ή για μία ώρα και να πάρεις 63 χρήματα. Ωραία, υπάρχει το κουμπί προπόνηση με το οποίο μπορείς να προπονηθείς στο μυαλό, στην αίσθηση, στην αντοχή και στη δύναμη. Πρέπει να το κάνεις μία φορά, δηλαδή θα σου πάρει 1/4 στην ουσία για να σου ανεβάσει 6 από αυτά εδώ, σε ένα που θα διαλέξεις. Ωραία, υπάρχει το κουμπί ειδικές αποστολές που η πρώτη ξεκλειδώνονται από το επίπεδο 25 που είναι η Λούση και διάφορες άλλες αποστολές οι οποίες είναι ειδικές. Υπάρχει το ενισχυτικό, αγορά ενισχυτικό που αγοράζει ενισχυτικά για να μπορείς να παίξεις το παιχνίδι, όπως η ενέργεια. Έχω τα 3 πρώτα, το οποίο το πρώτο είναι για 2 μέρες και τα 3 για 2 μέρες. Ωραία. Υπάρχει η ομάδα σου με τους οποίους μπορείς να είσαι... Οκ, ναι. Ναι, που μπορείς να που έχεις τις ομάδες και μπορείς να επιτεθείς σε άλλες ομάδες. Λοιπόν, είμαστε 11 μέλη σε αυτή την ομάδα και αν θέλετε μπορείτε να μπείτε. Λεγόμαστε League of Legends και ψάχνουμε για άτομα. Όπως βλέπετε η αναζήτηση μελών είναι ανοιχτή. Οπότε είμαστε 11 μέλη σε αυτή την ομάδα και αν θέλετε μπορείτε να κάνετε μία αίτηση και θα δούμε τις δυνατότητές σας και να δούμε αν σας χρειαζόμαστε, εάν μπορούμε να έχουμε 12 στα 30, 8 και 8 και 8. Ωραία, επίσης υπάρχει η λίστα κατάταξης. Ωραία. Στη λίστα κατάταξης μπορείς να δεις όλους τους ήρωες που υπάρχουν στο Hero Zero, δηλαδή όσοι παίζουν, Άγγλοι, Γάλλοι και ό,τι άλλες ειδικότητες είναι, απλώς πρέπει να περιμένεις γιατί αργεί.
Και τέλος υπάρχει η αγορά donut. Άμα δεν έχεις donut μπορείς να αγοράσεις είτε με PaySave, είτε με PayPal, είτε με πιστωτική, είτε μέσω τηλεφώνου, είτε μέσω SMS. Και διαλέγεις πόσα θέλεις. Ωραία, αυτό είναι ένα παιχνίδι το οποίο μπορείς να μοιραστείς με άλλους και να παίξεις με άλλους και να μιλήσεις με άλλους. Οπότε ας προσπαθήσουμε να κάνουμε μία ακόμα επίθεση σε κάποιον. Καλά, αφήστε το, δεν γίνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like στο βίντεο και κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο από games και διάφορα άλλα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Γεια σας!